Πώς είναι άραγε η νυχτερινή διασκέδαση σε μια χώρα σαν την Αυστραλία? Θα βγαίνεις? Δεν θα βγαίνεις? Και αν αποφασίσεις να βγεις, μέχρι τι ώρα μπορείς να είσαι έξω? Στο σημερινό βίντεο θα δούμε το νούμερο ένα λόγο για τον οποίο όλοι μας νοσταλγούμε την Ελλάδα. Και είμαι σίγουρος πως αυτά που θα ακούσεις σήμερα ισχύουν για πολλές χώρες του εξωτερικού. Εννοείται, σαν την Ελλάδα δεν έχει. Είναι όμως αυτό τόσο μεγάλο πρόβλημα? Είμαι ο Διονύσης, βλέπεις το κανάλι Greeks Down Under and let's begin. Για αρχή, ας μιλήσουμε λίγο για την Ελλάδα. Γιατί πολλοί που ζουν χρόνια στο εξωτερικό ίσως έχουν ξεχάσει τι σημαίνει νυχτερινή ζωή. Η διασκέδαση είναι αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας του Έλληνα. Τα μαγαζιά μένουν ανοιχτά μέχρι αργά το βράδυ. Ειδικά στις μέρες μου, η Αθήνα ήταν μια πόλη που δεν κοιμόταν. Τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει λίγο, αλλά η Ελλάδα εξακολουθεί να έχει νυχτερινή ζωή. Σήμερα πολλά εστιατόρια μένουν ανοιχτά μέχρι τις 11-12 η ώρα το βράδυ. Βασικά, ό,τι ώρα και να πας, ακόμα και αν είσαι ο τελευταίος πελάτης, πίστεψέ με, θα σε εξυπηρετήσουν. Ναι, το μαγαζί θα μείνει ανοιχτό μόνο για σένα, ασχέτως αν έφτασες 5 λεπτά πριν το κλείσιμο. Καλά, θα ακούσεις τα πινελίκια σου μες στην κουζίνα, αλλά θα φας κιόλας. Τα νυχτερινά κέντρα τώρα δεν έχουν το καθημερινό πρόγραμμα που θυμόμαστε από παλιά. Κυρίως δουλεύουν Παρασκευή και Σάββατο. Και εννοείται η βραδιά πηγαίνει μέχρι πρωίας. Υπάρχουν επίσης και μικρά μπαράκια που μένουν ανοιχτά μέχρι τις 2-3 η ώρα το πολύ. Επίσης η κουλτούρα της καφετέριας παραμένει ιερή. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει περίπτωση να σου πάρουν ποτήρι ή πιάτο για να σε διώξουν. Ή ακόμα χειρότερα, για να παραγγείλεις το επόμενο. Λίγη ντροπή δεν βλάπτει, θα σας λέγαμε. Κάθεσαι όσο θες και φεύγεις όταν θες. Στην Αυστραλία υπάρχουν καφετέριες που μπορείς να κάτσεις, αλλά δεν είναι φτιαγμένες για να αράξεις με τις ώρες. Συνήθως θα πιεις έναν καφέ, μία ωρίτσα το πολύ και θα φύγεις. Οι περισσότεροι πίνουν έναν γρήγορο καφέ πριν πάνε στη δουλειά. Ο καφές στην Αυστραλία είναι αυτό που λέμε takeaway. Και πολλά μικρά takeaway καφέ κλείνουν μεταξύ 4 και 6 το απόγευμα. Όσον αφορά τα εστιατόρια, τα περισσότερα μαζεύουν τραπέζια και αναποδογυρίζουν καρέκλες από τις 8 η ώρα το βράδυ. Και μέχρι τις 9 το μαγαζί πρέπει να έχει κλείσει. Εάν πας κατά τις 8.30 δεν κολώνουν, θα σε διώξουν. Και είναι όντως πάρα πολύ εκνευριστικό. Ειδικά όταν πεινάς και δεν βρίσκεις τίποτα να φας μες στη νύχτα. Το μόνο που μπορεί να υπάρχει ανοιχτό είναι κανένα φασφουντάδικο. Μέχρι τις 12 η ώρα το αργότερο. Άντε, λίγο παραπάνω στο κέντρο της πόλης. Έλα, πες μου τώρα, θα οδηγήσεις για να πας στο κέντρο της πόλης για να φας? Τέτοια ώρα πήγαινε σπίτι σου και κάνε μια μελέτα. Πιο φτηνά θα σου έρθει. Όσον αφορά αυτό που λέμε nightlife, η κατάσταση είναι πολύ περιορισμένη σε σχέση με την Ελλάδα. Τα μαγαζιά δουλεύουν κυρίως Παρασκευή Σάββατο. Τις άλλες μέρες μπορεί να είναι κάποια ανοιχτά μόνο στο κέντρο της πόλης. Υπάρχουν βέβαια και οι αγγλικές pubs, αλλά η διασκέδαση εκεί δεν νομίζω να ενδιαφέρει το ελληνικό κοινό αυτού του καναλιού. Εάν μένεις στην Αυστραλία, ίσως έχεις παρατηρήσει ότι μία pub μπορεί να είναι και ξενοδοχείο. Κάτω έχει ποτά και πάνω έχει δωμάτια. Ονειρούλη! Όχι, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Αυτό γίνεται γιατί πολύ απλά, εάν γίνεις τύφλα, δεν μπορείς να οδηγήσεις, οπότε πας πάνω, ρίχνεις έναν υπνάκο και φεύγεις σαν άνθρωπος την επόμενη μέρα το πρωί. Πίστεψέ με, αυτά τα δωμάτια είναι γεμάτα κάθε βράδυ. Οι Αυστραλοί γενικά πίνουν και όταν πίνουν δημιουργούν προβληματάκια. Έχω δει αρκετά σκηνικά σε μπαράκια και κλαμπάκια, αλλά μια που το έφερε η κουβέντα θα σου πω ένα. Ήταν δύο παρέες Αυστραλών σε ένα μαγαζί στο κέντρο της πόλης. Εγώ δεν ήμουν σε καμία, απλά κοίταγα. Ήταν γύρω στις 11.30, είχαν πιει αρκετά και ξαφνικά αρχίζουν να λένε κάτι περίεργα η μία παρέα στην άλλη. Δεν ήθελε πολύ, πιαστήκαν στα χέρια. Μαλώνω ρε! Σε δευτερόλεπτα ήρθαν οι security να τους μαζέψουν. Και πρόσεξε με, αυτός ο οποίος είναι στην πόρτα δεν είναι ο security. Ο security είναι μέσα, κρύβεται και δεν θες να τον δεις. Εννοείται, τους σήκωσαν κυριολεκτικά στον αέρα και τους πέταξαν έξω. Δεν ξέρω τι έγινε μετά στο δρόμο, μπορεί να συνέχισαν να πλακώνονται. Δικό τους πρόβλημα.
Πάμε να μιλήσουμε τώρα για την ελληνική νυχτερινή διασκέδαση στην Αυστραλία. Πρώτα απ' όλα, το ότι ένα εστιατόριο είναι ελληνικό δεν σημαίνει ότι λειτουργεί όπως στην Ελλάδα. Ακολουθεί κανονικά το αυστραλιανό ωράριο. Το ίδιο συμβαίνει και με τα ελληνικά κέντρα διασκέδασης. Υπάρχουν κάποια nightclubs και μπουζουξίδικα, αλλά και αυτά δουλεύουν Παρασκευή και Σάββατο μόνο. Και το αργότερο μέχρι 2-3 η ώρα το πολύ. Όταν δούλευα εγώ μπουζούκια, συνήθως τέτοια ώρα κλείναμε. Όμως η κουλτούρα του Έλληνα δεν είναι πίνω μέχρι να με πάρουν σηκωτό. Ο Έλληνας διασκεδάζει. Και για τον Έλληνα, μια Παρασκευή και ένα Σάββατο, δεν είναι αρκετό. Για κάποιους αυτός είναι ένας πολύ σημαντικός λόγος να γυρίσουν πίσω στην Ελλάδα. Και για άλλους είναι ένας πολύ σημαντικός λόγος να μην έρθουν ποτέ στην Αυστραλία. Και μην ξεχνάμε, αυτό δεν είναι μόνο αυστραλιανό φαινόμενο. Ισχύει σε όλες τις χώρες του εξωτερικού. Κλάψε με μάνα, κλάψε με τη νύχτα με φεγγάρι. Γιατί εσύ τι νόμιζες, ότι θα πας Αγγλία, Ελβετία, Γερμανία, Ολλανδία και θα βρεις ελληνικά νυχτερινά κέντρα να το πηγαίνουν μέχρι πρωίας? Και δεν μπορώ να περιγράψω τι γίνεται όταν έρχονται διάσημοι τραγουδιστές από την Ελλάδα. Μιλάμε για πολλά λεφτά. Τα εισιτήρια είναι πανάκριβα. Εάν πας σε ένα ελληνικό μπουζουξίδικο στην Αυστραλία, μια νορμάλ νύχτα, θα πληρώσεις περίπου $60, 70, άντε 80 το πολύ. Εάν όμως έρθει ένα μεγάλο όνομα από την Ελλάδα, η τιμή λογικά θα ξεκινάει από 250. Και λίγα βάζω. Ο καλλιτέχνης δώνει και ο λαός παίρνει. Και μια που είσαι ακόμα στο βίντεο, έλα να σου πω ένα πολύ ωραίο σκηνικό από ελληνική νύχτα όταν δούλευα μπουζούκια. Ένα βράδυ λοιπόν είχαμε καλεσμένο ένα πολύ μεγάλο όνομα του ελληνικού πενταγράμμου. Δεν σου λέω ποιος, προσπάθησε να το βρεις μόνος σου. Ξέραμε ότι εκείνο το βράδυ θα γίνει χαμός στο μάζι. Μας το είπε ο Παπαγάλος. Όταν φτάσαμε όμως και είδαμε τα τραπέζια, πραγματικά μας έπιασε ταραχή. Γιατί πολύ απλά ο παίχτης που ανέλαβε τις κρατήσεις είχε βάλει τα τραπέζια τόσο κοντά το ένα με το άλλο που δεν σκέφτηκε ότι η καρέκλα πρέπει να ανοίξει για να κάτσει άνθρωπος. Για να καταλάβεις, αν τραβούσες την καρέκλα σου, χτυπούσες την καρέκλα του πίσω τραπεζιού. Και ο άλλος για να κάτσει έπρεπε να ανοίξει τη δική του καρέκλα, η οποία χτυπούσε στη δική σου. Και εγώ και οι υπόλοιποι σερβιτόροι έπρεπε να ήμασταν απάνω σε χαλιά, σε μαγικά χαλιά, για να μπορούμε να πηγαίνουμε από τραπέζι σε τραπέζι και να παίρνουμε παραγγελίες. Μακάρι να μπορούσαμε να σερβίρουμε με τηλεπάθεια. Πραγματικά ήταν εφιαλτική εμπειρία. Αλλά για μένα αυτή η βραδιά ήταν επίσημα η τελευταία μου στα μπουζούκια. Εκείνο το βράδυ αποφάσισα να κρεμάσω την ποδιά μου και να ασχοληθώ αποκλειστικά με την καριέρα μου στο fitness. Κλείνοντας αυτό το βίντεο, σίγουρα θα μου πεις: Ρε Διονύση, γιατί κλείνουν τόσο νωρίς? Μα καλά δεν διασκεδάζουν εκεί κάτω. Μόνο σπίτι, δουλειά, δουλειά, σπίτι. Πρέπει να καταλάβεις το work-life balance που υπάρχει σε μια χώρα σαν την Αυστραλία. Ο μέσος εργαζόμενος ξυπνάει 6 ώρα το πρωί. Αν θέλει να πάει για καφέ, να πάει για περπάτημα, γυμναστήριο, να βγάλει το σκύλο του βόλτα, όλα αυτά πρέπει να τα κάνει νωρίς. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να κοιμηθεί νωρίς. Οι περισσότερες χώρες του εξωτερικού δεν έχουν τη δική μας νοοτροπία. Πάμε σερί από ξενύχτη κατευθείαν δουλειά. Δεν μπορείς να πας στη δουλειά σου και να κοιμάσαι όρθιος. Λογικό ακούγεται. Επίσης οι αποστάσεις είναι τεράστιες και πολλοί προτιμούν να περνάνε χρόνο με φίλους και οικογένεια στο σπίτι τους. Μην ξεχνάμε ότι πολλά σπίτια είναι μεγάλα, με αυλές και πισίνες. Και είναι πολύ συχνό φαινόμενο, αντί να βγαίνουν έξω, να φωνάζουν φίλους στο σπίτι για καφέ και φαγητό. Και αν δεν υπάρχει χώρο στο σπίτι, θα δεις πάρα πολύ κόσμο να είναι στις παραλίες. Και αν η παραλία είναι μακριά, θα πάνε σε ένα πάρκο. Για τους περισσότερους αυτό είναι ζωή. Ζωή τη μέρα, όχι τη νύχτα. Και η αλήθεια είναι ότι εάν πεινάς αργά το βράδυ, πολύ απλά άνοιξε το ψυγείο. Αν βαριέσαι, βάλε μια ταινία στο Netflix. Και αν έχεις ορεξούλες, ξέρεις τι εννοώ, πήγαινε στο κρεβάτι σου. Με παρέα ή χωρίς παρέα. Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού, εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Τώρα, εάν θέλεις να στηρίξεις λίγο παραπάνω, μπορείς να πατήσεις το κουμπί Join και να γίνεις και εσύ μέλος της ομάδας παραγωγής του καναλιού.
Εάν δεν θες να γίνεις μέλος, πολύ απλά κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!